Γεια, είμαι η Ροξάνη. Σήμερα θα κάνουμε μια ρουτίνα για ώμους και πλάτη. Ακούμε πολύ συχνά ότι η πλάτη μας πρέπει να είναι ίσια όλη μέρα. Αυτό πρακτικά είναι αδύνατον. Γενικά το σώμα μας είναι φτιαγμένο για κίνηση. Π.χ., άμα έχεις δουλειά γραφείου, στόχος είναι να αλλάζεις θέση συχνά και εννοείται να σηκώνεσαι και σε όρθια θέση. Αυτή η ρουτίνα μας βοηθάει στο να βελτιωθεί η στάση του σώματος, στο να δυναμώσουμε την πλάτη μας, αλλά και στη μείωση της δισκαμψίας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εγώ θα πάρω για την πρώτη άσκηση λάστιχο. Άμα δεν έχετε λάστιχο μπορείτε να πάρετε μια πετσέτα ή ακόμα και τίποτα. Απλώς να έχετε στο μυαλό σας να ενεργοποιούνται οι μυς της πλάτης. Θέλουμε ανοιχτά χέρια ώστε να μην νιώσουμε κάποιο πόνο στους ώμους. Λίγο ακόμα. Και αφήνουμε το λάστιχο και καθόμαστε κάτω. Φέρουμε τα ισχύα πάνω από το γόνατο. Τεντώνουμε τα χέρια μας μπροστά. Και αφήνουμε το κεφάλι μας στο στρώμα. Κάνουμε αναπνοές και με την εκπνοή θέλουμε να νιώσουμε τη διάταση λίγο πιο έντονα. Φέρνουμε τα χέρια κάτω από τους ώμους και το ένα χέρι περνάει μέσα, έτσι, και αφήνουμε το κεφάλι και τον ώμο στο πάτωμα και με κάθε εκπνοή νιώθουμε λίγο παραπάνω τη διάταση. Θέλουμε να νιώσουμε μια μικρή περιστροφή στη πλάτη και μια μικρή διάταση. Δεν θέλουμε υπερβολές. Μένουμε για λίγο εδώ και αναπνέουμε. Αλλάζουμε μεριά. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Και πάμε να κάνουμε και διάταση στους ώμους. Ξαπλώνουμε κάτω, τεντώνουμε το χέρι στο πλάι και φέρνουμε το πόδι έτσι και νιώθουμε τη διάταση στους ώμους. Άμα νιώσουμε το παραμικρό τσίπημα, σταματάμε κατευθείαν. Πάλι με την αναπνοή, στην εκπνοή θέλουμε να νιώσουμε τη διάταση λίγο πιο πολύ. Να μπούμε λίγο πιο βαθιά στη διάταση. Πάμε να κάνουμε και το άλλο χέρι. Τεντώνουμε το δεξί χέρι στο πλάι και παίρνουμε το αριστερό πόδι από πάνω.
Σηκωνόμαστε, καθόμαστε στα γόνατα, φέρνουμε τα χέρια μας πίσω και ανοίγουμε το στήθος. Τραβάμε τα χέρια μας πίσω. Και αναπνέουμε. Θέλουμε να νιώθουμε ότι ανοίγει το στήθος. Πάμε να πάρουμε το λάστιχο. Σηκωνόμαστε σε όρθια θέση. Και τραβάμε το λάστιχο προς τα έξω. Τα χέρια θέλουμε να είναι στο ύψος των ώμων. Χαλαρή ώμη. Και ξεκινάμε τις επαναλήψεις. Εννοείται πως αναπνέουμε, σφιχτός κορμός. Άλλες λίγες επαναλήψεις. Αφήνουμε το λάστιχο, καθόμαστε πάλι κάτω. Σηκώνουμε τα χέρια πάνω από το κεφάλι και φέρουμε τα χέρια, κάνουμε κύκλο και τα φέρνουμε πίσω από τους λουτούς. Θέλουμε και μια περιστροφή κατά τη διάρκεια της κίνησης των καρπών. Ξεκινάμε με τις παλάμες να κοιτάνε προς τα κάτω και τις γυρίζουμε να κοιτάνε οι παλάμες προς τα πάνω. Δεν ξεχνάμε να αναπνέουμε, αργά και ελεγχόμενα, να νιώθουμε την πλάτη μας να δουλεύει και να ενεργοποιείται. Οι αυχένες μας θέλουμε να είναι σε ουδέτερη θέση. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Και πάμε στην επόμενη άσκηση. Σηκώνουμε τα χέρια μας ψηλά. Με τον αντίχεινα να κοιτάει προς τα πάνω, λίγο πιο ανοιχτά από τον άνοιγμα των ώμων. Βασικά, πιο ανοιχτά από το άνοιγμα των ώμων αρκετά. Και σηκωνόμαστε ψηλά. Θα σηκώνουμε ψηλά. Τρία, 2, 1, τέλος. Πάμε στην επόμενη άσκηση. Φέρνουμε το ένα χέρι μπροστά, έτσι, και το άλλο χέρι πίσω από το κεφάλι. Κάνουμε ένα λάξ το κάθε χέρι.
αργά, δεν μας νοιάζει να το κάνουμε γρήγορα. Μας νοιάζει να το κάνουμε ελεγχόμενα και να νιώθουμε τη πλάτη μας να δουλεύει και να ενεργοποιείται, όπως είπαμε. Συνεχίζουμε για λίγο ακόμα. Και πάμε για την τελευταία άσκηση. Διάταση βασικά. Θέλουμε ένα foam roller ή οτιδήποτε έχετε σε αυτό το σχήμα να είναι σταθερό και το βάζουμε κάτω από την πλάτη μας. Χέρια πίσω από τον αυχένα και με την εκπνοή κάνουμε διάταση. Δεν θέλουμε να πάμε με τη μέση, με την πλάτη να ερχόμαστε προς το πίσω. Εισπνοή πίσω, εκπνοή πάνω. Μπορεί να θέλει κάποιες δοκιμές για να βρείτε πού βολεύει ακριβώς να βάλετε το foam roller. Μπορείτε να μείνετε και 2-3 δευτερόλεπτα στη διάταση και να σηκωθείτε μετά. Ίσως να είναι και καλύτερα έτσι, εμένα μου αρέσει πιο πολύ. Άλλο ένα. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να νιώθετε την πλάτη σας πιο ενεργοποιημένη και το στήθος σας πιο ανοιχτό. Κάντε like και subscribe για να μην χάσετε και άλλα βίντεο που ακολουθούν και μην ξεχνάτε το The Good Life έχει Patreon για έξτρα tips γυμναστικής και διατροφής. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Φιλάκια! Αν θέλεις και εσύ να γίνεις μέλος και να στηρίξεις αυτό το project, το The Good Life έχει Patreon. Εκεί θα βρεις καθοδήγηση σε προπόνηση και διατροφή και θα είσαι μέλος του community του The Good Life που θα σε υποστηρίζει και θα σε βοηθάει να μένεις συνεπής και να έχεις ένα ξεκάθαρο πλάνο. Με το πακέτο The Good Life Space έχεις πρόσβαση στο Discord community του The Good Life, όπου μπορείς να μοιράζεσαι το progress σου, να λύνεις απορίες και να είσαι μέσα σε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον που σε βοηθάει να μένεις consistent. Με το πακέτο The Good Life Studio έχεις δομημένα προγράμματα προπόνησης με 2 exclusive workouts κάθε μήνα και πλάνο για το πώς να το ακολουθήσεις μέσα στην εβδομάδα. Επίσης, έχεις access σε private polls στο Discord για το τι θα ήθελες να δεις στα επόμενα βίντεο της εκπομπής. Με το πακέτο The Good Life Balance έχεις μηνιαίο πρότυπο διατροφής, ιδέες γευμάτων και απλές υγιεινές συνταγές. Επιπλέον, μπορείς να βρεις οδηγίες για σωστό συνδυασμό διατροφής και προπόνησης. Και τέλος, με το πακέτο The Good Life Inner Circle έχεις πρόσβαση σε ένα live group workout κάθε εβδομάδα μαζί μου, καθώς και personal chat για τυχόν ερωτήσεις που έχεις περί διατροφής και γυμναστικής. Στόχος να πετύχουμε μαζί όσο περισσότερο είναι δυνατό το αποτέλεσμα που θέλεις. Αν σε ενδιαφέρει, το link είναι στην περιγραφή.